άλλαξα γωνία στο πλατό εδώ γιατί δεν έχουμε αυτοκίνητο πια. Τι να κάνουμε, το δώσαμε. Τι, το πήρε ο Νίκος το πήρε. Εν τω μεταξύ, διάβαζα όλο το Σαββατοκύριακο, ρε παιδιά. Καλημέρα, είπαμε καλημέρα. Διάβαζα όλο το Σαββατοκύριακο. Λέγαν, λέει, ήταν στημένο. Μα να το κάνουμε στημένο για ποιο λόγο δηλαδή. Δηλαδή, όταν κάνεις κάτι στημένο, έχεις να κερδίσεις κάτι. Είχαμε να κερδίσουμε, δώσαμε το αυτοκίνητο. Μετά λένε δεν το δώσω το αυτοκίνητο. Και μας έκλεισε και το τηλέφωνο στα μούτρα. Δεν έχει τίποτα άλλο. Θα έκανα στημένο να μου κλείσω στημένο και να λέει. Βρείτε τον Νίκο να σας δώσει συνέντευξη. Αφού δεν σου κάλεσε την αστυνομία. Το καταλάβαμε, κύριε Λιάκα, ήταν στημένο. Στείλεις κάτι. Όταν, δηλαδή και μιλάνε τώρα, δεν έχω στήσει στη ζωή μου ποτέ τίποτα. Και άλλοι έχουν στήσει τηλεφωνικές, ψεύτικους καλεσμένους, τον Ατάρο κτλ. Δεν έχω στήσει τίποτα. Μπορώ να ρωτήσω κάτι. Ναι. Πες ότι στον αέρα, Ναι. δηλαδή το σκέφτομαι και δεν. Επειδή δεν ήξερε ο άνθρωπος, Ναι. σου βάραγε καμιά Χριστοφαναγία, τι θα γινόταν. Εντάξει, όλα είναι διαχειρίζονται. Μετά θα του έλεγα κατευθείαν ότι είμαι ο Γιώργος Ολιάκας από τον Αντένα να με βρίζετε. Δηλαδή, αλλά. Είναι λίγο επικίνδυνο. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε τώρα τα άλλα δώρα